Φαντάζω όλα τα άλλα. Γίνατε και πιο ωραία. Αλήθεια σας το λέω. Γιατί δεν είσαι όμορφος? Θα σας πω, ξέρετε μου λες. Θα εκπλαγείτε βέβαια. Και ακόμη θα θυμώσετε. Αλλά εγώ... Περί τίνος πρόκειται. Λοιπόν... Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Η Μακαρίτσα η θεία μου. Όπως ξέρετε, πληρώνομεσα το κτήμα. Έτρεφε πάντοτε βαθύ σεβασμό για τη μάνα σας και το Μακαρίτη τον πατέρα σας. Θα θυμάστε βέβαια ότι το δικό μου κτήμα είναι κολλητό με το δικό σας. Θα ξέρετε ίσως ότι τα βοσκοτόπια μου συνορεύουν με το δικό σας δάσος με τις Συνείδες. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Είπατε το βοσκοτόπιο μου, γιατί είναι μήπως δικά σας? Βέβαια, δικά μου είναι. Τι άλλο θα ακούσω ακόμα? Είναι δικά μας. Από πού και αυτό είναι δικά μας? Όσο θα κάποιος πω, κάνετε λάθος αξιωτήμου Ναταλία Στεπάνοβνα. Τα βοσκοτόπια αυτά είναι δικά μου. Δικά μου. Επιτέλους υπάρχει. Έλατε στα δικά σας. Είναι από πολύ καιρό δικά σας. Πόσο από πολύ καιρό, από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου ήταν πάντοτε δικά μας. Είναι ψέματα και θα σας το αποδείξω. Σας πάω στα δικαστήρια! Στα δικαστήρια είπατε! Σας ξέρω εγώ, περιμένετε την ευκαιρία για δικαστήρια. Αλλά το σώσα σε ρώτα στα δικαστήρια. Όλο! Σας παρακαλώ! Δεν προσφέρετε το σόι μου! Στο γεγονός λόγο φετάρω όλη τίμη! Ούτε ένας δεν δικάστηκε για κατάχρηση, όπως ο θείος σας! Στο γένος των λόγων ήταν όλοι τρελοί. Όλοι τους! Όλοι τους! Όλοι τους! Ο παππούς σας ήταν αλκοολικός. Και η μικρότερη θεία σας ήταν στα Μιχαήλωνα. Το έσκασε με έναν αρχιτέκτονα. Η δική σας η μάνα ήταν στραβοκάνα! Καρδιά μου, πού είναι το καπέλο μου? Ο πατέρας σας ήταν πλέμαρχος και χαρτοπαίκτης. Η θιά σας κοτσομπόλα! Σπάνια στο είδος της! Α, να το καπέλο μου. Ζαλίζομαι, λιποθυμώ, σέρνετε το πόδι μου. Να μην ξαναπατήσει το πόδι σου στο σπίτι. Στα δικαστήρια θα του! Στα τσακίδια. Παλιά άνθρωπος. Ύστερα από αυτό σου λέει να πιστέψει τους καλούς γείτονες. Κακοήθης. Σκιάχτρο και το μιζέλιο. Τέρας της φύσης! Το σκιάχτρο. Αυτό το γρασέλι να έχει το θράσο να κάνει πρόταση γάμου. Τι πρόταση? Μάλιστα, έχει το λίγο σκιάχτρο πρόταση. Πρόταση? Εμένα? Γι' αυτό στο λύστη και μια φορά. Σε λουκάνικο, ήταν σαμανιτάρι. Και γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα! Δεν αισθάνομαι καλά! Α, να γυρίσει! Να γυρίσει! Γύρισε το που στοκτονίζω! Γύρισε το πίσω! Γύρισε το πίσω, δεν αισθάνομαι καλά! Έσως, μην προγιατρία! Περίμενε! Γρήγορα! Έρχεται σου λένε. Γρήγορα! Μείνεις εσύ μαζί, γιατί εγώ δεν έχω καμία διάθεση. Θεέ μου, τι έγινε να είσαι μητέρα μεγάλης κόρης? Τον άνθρωπο τον βρήσαμε, τον προσβάλαμε, τον πετάξαμε έξω από το σπίτι και τώρα φτάσεις εσύ. Όχι εσύ φταίς. Εντάξει, εγώ. Καλύτερα! Άξιμος! Φαμία! Πόδι μου, κάνω σίγουρα. Πεθαίνω, πεθαίνω. Ταχυπαλαιμία, ταχυπαλαιμία. Μα τι κυνηγός είστε εσείς? Δεν θα έπρεπε να κάνεις στο σαλόνι δίπλα στη σόβα και να κυνηγάτε τις κατσαρίδες. Όχι τα κυνηγάτε αλεύκοντες. Ταχυπαλαιμία! Είναι αλήθεια, με τις δικές σας εκπαρμίες θα πρέπει να καθίσετε στο σπίτι και όχι να περιφέρεστε τα παραστάλκο. Πεδαρέλη, σάμπρα. Τι θα κάνει? Όλοι ξέρουν! Ο Μακαρίτης ο άντρας σας έδραινε!